Κοιτάξτε αυτούς τους πρόθυμους που κάθισαν στο τραπέζι του Μητσοτάκη στις 3 Ιανουαρίου. Επιχειρηματίες σαν τον Λέγα, με μεταπτυχιακά και μπάγερ, που πετέ δεν έπιασαν τσάπα. Πήγαν για ψίχουλα, μη ΦΠΑ στο πετρέλαιο, λόγια του αέρα. Ενώ τα πραγματικά μπλόκα καίνε στους δρόμους. Προδότες του αγώνα στο μενού της κυβέρνησης, όπως είπε ο ίδιος. Γιατί στήθηκε αναβολή της δίκης στην Καλαμάτα στις 9 Ιανουαρίου, επίτηδες, λόγω περιραίουσας ατμόσφαιρας. Αν αθωόντουσαν οι αγρότες για τα πλόκα το 22, όπως ήταν σίγουρο με το νέο νόμο, θα δημιουργόταν προηγούμενο. Τα μπλόκα πανελλαδικά θα γιγαντώνονταν, οι διώξεις θα έπεφταν στο κενό. Ο Μητσοτάκης θα έχανε τον έλεγχο, θα αντιμετώπιζε εξέγερση, όχι διάλογο με στημένους. Μην πέφτετε στην παγίδα, ενωθείτε, αγωνιστείτε. Οι συντηρητικοί μαζί σας για αληθινή δικαίωση. Ξυπνήστε τώρα. Είμαι στέλεχος του κόμματος Συντηρητική του Ελευθέριου Χατζιερεμία. Η εξουσία που θέλει να διώκει τους αγρότες, γιατί αυτή είναι η φύση της και το περιεχόμενό της, και άλλο η ελληνική δικαιοσύνη, η οποία είναι το αποκούμπι του κόσμου και ο κόσμος προσβλέπει και έχει εμπιστοσύνη στην ελληνική δικαιοσύνη να βρει το δίκαιο του. Και εμείς θέλαμε να γίνει το δικαστήριο πάση θυσία, γιατί είμαστε 100% σίγουροι ότι θα αθωωνόντουσαν οι άνθρωποι